Το τρίτο γράφημα που θέλω να σου δείξω έχει να κάνει με γεωγραφική απεικόνιση των δεδομένων. Η γεωγραφική απεικόνιση αναφέρεται σε ένα πίνακα που έχει δύο τιμές, τη χώρα και έναν αριθμό. Ο αριθμός αυτός αναφέρεται σε πληθυσμό, αναφέρεται σε μαθητές που γραφτήκανε παράδειγμα σε ένα online course, αναφέρεται σε ατυχήματα, σε οτιδήποτε. Πρέπει να υπάρχει λοιπόν η χώρα και ένας αριθμός. Ας επιλέξουμε λοιπόν τα δεδομένα αυτού του πίνακα. Εγώ έχω βάλει τώρα μαθητές που γραφτήκανε παράδειγμα σε ένα course και πατάω εισαγωγή, γράφημα και εδώ θα επιλέξω κάτω-κάτω, εδώ που λέει χάρτης. Υπάρχουν δύο γραφήματα, θα κάνουμε και τα δύο παραδείγματα. Πρώτα θα επιλέξουμε αυτό με τις γεωγραφικές πληροφορίες. Βλέπουμε αυτόματα ότι μας έχει εμφανίσει ένα παγκόσμιο χάρτη, στον οποίο έχει βάλει τα δεδομένα πάνω με ξεχωριστά χρώματα από το μικρότερο στο μεγαλύτερο. Πώς μπορώ να το φτιάξω αυτό? Θα πάω προσαρμογή, γεωγραφικό και θα πω καταρχάς δεν θέλω να μου δείξεις όλο τον κόσμο, θέλω να μου δείξεις μόνο την Ευρώπη. Οπότε κάνει zoom στην ήπειρο που θέλω εγώ. Αν θέλω να αλλάξω τα χρώματα, μπορώ να του πω ότι το ελάχιστο θέλω να είναι ανοιχτό πράσινο, το μεσαίο να είναι ανοιχτό κίτρινο και το μέγιστο να είναι πορτοκαλί. Και θα μου τα δείξει έτσι, πατώντας πάνω στην χώρα, μου δείχνει τη χώρα και τον αριθμό των μαθητών. Με το ίδιο σκεπτικό θα πάμε να κάνουμε ένα άλλο γράφημα για τους μαθητές από την Ασία. Θα πατήσω εισαγωγή γράφημα. Στον τύπο γραφήματος θα επιλέξω το δεύτερο. Εδώ είναι γεωγραφικές πληροφορίες με δείκτες. Ποια είναι η διαφορά εδώ πέρα? Είναι ουσιαστικά μου δείχνει κάποια κυκλάκια και όσο πιο μεγάλα είναι, τόσο πιο μεγάλα είναι τα δεδομένα. Πάμε λοιπόν και εδώ να κάνουμε προσαρμογή και να επιλέξουμε την Ασία, γιατί τώρα έχω μαθητές από την Ασία, ώστε να κάνει zoom εκεί και να πω θέλω το ελάχιστο να είναι για παράδειγμα αυτό, το μεσαίο αυτό και το πολύ αυτό. Πηγαίνοντας πάνω στα κυκλάκια βλέπω το καθένα σε πόσους μαθητές αναφέρεται.